χάρισε ειρήνη σ' όλους τους λαούς της γης και στεφάνωσε τους νικητές του ιερού αγώνα. Στα πλάνα που είδατε την φλόγα να ανάβει, πρέπει να σας πούμε ότι πραγματοποιήθηκαν πριν λίγες ώρες, διότι σήμερα οι καιρικές μετεωρολογικές συνθήκες δεν επέτρεψαν την αφή της φλόγας, αλλά πραγματοποιήθηκαν πριν λίγες ώρες με την ίδια ιερή τελετή. Και αυτή η φλόγα θα φύγει, θα διασχίσει την Ελλάδα και θα φύγει στην Γαλλία σε λίγες μέρες. La flamme qui a été allumée pour Paris 2024. Cette cérémonie, ce que vous venez de voir à l'antenne, a été tournée il y a quelques heures, car aujourd'hui, les conditions climatiques et le ciel et la lumière d'Apollon ne nous ont pas permis de finir